Γεια χαρά και πάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε σε αυτό το μικρό βιντεάκι πώς μπορούμε να γράψουμε ένα κείμενο με το πολυτονικό σύστημα με περισπωμένες δασίες και ψηλές λοιπόν και να το μεταφέρουμε ύστερα στο Word. Ας πάμε λοιπόν να βρούμε το πρόγραμμα μέσα από τον υπολογιστή μας. Ας πάμε στο σκληρό δίσκο. Το προγραμματάκι είναι φορητό, portable, θα μπορείτε να το βάλετε σε ένα USB flash stick. Πάμε στο φάκελο portable program, υπάρχουν εδώ αρκετά, θα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε το πολυτονικό. Βλέπετε το αρχείο θα κατέβει συμπιεσμένο, μπορείτε με δεξί κλικ να το αποσυμπιέσετε είτε με το 7zip είτε με το WinRAR. Εδώ βλέπετε εξάγουμε το αρχείο, εδώ επειδή το έχω εξάγει μου βγάζει ότι δεν γίνεται να το εξάγει άλλο, άραγε πάμε στο αρχείο το εξαγόμενο, το πατάμε διπλό κλικ, το εκτελούμε και αυτό εδώ είναι το περιβάλλον το οποίο θα δουλέψουμε. Βλέπετε πάνω υπάρχουν 5 καρτέλες, 5 tab, θα μιλήσουμε λίγο εκτενέστερα αργότερα. Εδώ είναι οι τονισμοί. Μπροστά που περάσαμε ήταν η μεγένθηση και η σμίκριση της γραμματοσυράς, ενώ εδώ είναι τα φωνήεντα τα οποία θα γράψουμε. Το προγραμματάκι είναι πολύ απλό, υπολείπονται βέβαια και σε άλλες επιλογές οι οποίες ίσως κάνεις αναβαθμίσεις. Πάμε να γράψουμε την πρώτη λέξη, ας πούμε να γράψουμε παύλα. Εδώ βλέπετε πως γίνεται η μεγένθηση της γραμματοσυράς, πατώντας συνέχεια το συν. Πριν φτάσουμε στο y, δηλαδή την περισπωμένη, πάμε τονισμός. Βάζουμε την περισπωμένη, πάτησα λάθος εδώ, δεν έχω εξοικειωθεί κι εγώ, πατήσαμε δασία, βλέπετε βγαίνει δασία στο y, ας το σβήσουμε, ας βάλουμε λοιπόν, ξαναπάμε τονισμός, περισπωμένη και τώρα γράφουμε το γράμμα και θα έρθει το γράμμα αυτόματα ο τονισμός από πάνω. Να το διορθώσουμε κάπως έτσι, μετά συνεχίζουμε, βάζουμε το λάμδα και το α και έτσι βγάλαμε την πρώτη λέξη με περισπωμένη. Ας πάμε να γράψουμε μία λέξη τώρα με ψηλή. Πάμε πρώτα τονισμός, μετά πατάμε το ψηλή, ας γράψουμε ελιά, πιστεύουμε με ψηλή να πηγαίνει. Λοιπόν, γράψαμε ελιά και ας πούμε να βάλουμε και μία μετασία για να είμαστε σίγουροι. Ας βάλουμε να ξεκινάει από y γιατί το θυμάμαι αυτό ότι όλες οι λέξεις που ξεκινούν από y παίρνουν δασία. Ας γράψουμε υψηλός στόχος και ας πάμε να γράψουμε και μία, πώς τη λένε αυτή τώρα, ας γράψουμε ένα χαλαζονίο. Εδώ το ιώτα τονίζεται κανονικά από το πληκτρολόγιο, πρώτα τονισμός και μετά το ιώτα. Και πάμε τώρα για να βάλουμε τονισμός, υπογεγραμμένη, τώρα το είδα και το θυμήθηκα, υπογεγραμμένη. Λοιπόν, και να γράψουμε και άλλη μία λέξη με τα διαλυτικά. Ας γράψουμε ένα συμπαθέστατο ζωάκι. Και να βάλουμε τα διαλυτικά. Ας γράψουμε λοιπόν τη λέξη γαϊδούρι. Όταν φτάσουμε στο ιώτα που θα πάρει διαλυτικά, πρώτα πάμε τονισμός, διαλυτικά και ύστερα πατάμε το ιώτα και το ιώτα έρχεται αυτόματα με τον τονισμό αυτό που θέλαμε. Έτσι λοιπόν γράψαμε διάφορες λέξεις σε πολυτονικό σύστημα, τις οποίες αυτές με το γνωστό copy-paste μπορούμε να το μεταφέρουμε στο Word. Το πρώτο tab λοιπόν μπορούμε να αποθηκεύσουμε εδώ που δείχνουμε όλο το κείμενο και να το επεξεργαστούμε με το Notepad. Εδώ στη δεύτερο ταμπέλα, στη δεύτερο tab έχουμε τη διόρθωση που μπορούμε να κάνουμε. Δυστυχώς η διόρθωση δεν μπορεί να γίνει μέσα από το Word και ας το έχουμε μεταφέρει εκεί. Εδώ μπορούμε να μαρκάρουμε και ένα κείμενο ας πούμε που το έχουμε γράψει με αυτό το προγραμματάκι και ύστερα να το περάσουμε με αντιγραφή επικόλληση
στο Word. Εδώ έχουμε διάφορες γραμματοσειρές, εδώ έχουμε έλεγχος για να βαθμίσεις το προγραμματάκι και εδώ είναι η έκδοση του προγράμματος. Αυτά τα λίγα και απλά από αυτό το φορητό προγραμματάκι που έχουμε σήμερα. Σύντομα θα τα ξαναπούμε με κάτι άλλο. Γεια σας.